Δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι, στην πρεμιέρα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Καταρχάς, πρωτού μιλήσω για το παιχνίδι, ήθελα να συγχαρώ τον οικονόμο του Βαρκιτσιάνη, τους παράγοντες του παιχνιδιού και τους παίκτες, γιατί είχαμε άριστες φιλοξενίες και θα τα αποδώσουμε στο Ευρωγείο. Πραγματικά δείξτε ότι είναι μια προτιμμένη ομάδα και ότι παίζει μέσα στον ακουστικό δώρο. Πιστεύω ότι εμείς είμαστε μια καινούργια ομάδα, η οποία έχει χτιστεί εδώ και μια διετία και μπαίνουμε με κάποιες, θα το έλεγα, μπαίνουμε και εμείς με κάποιες πιθανότητες που μας αναλογούν για να διεκδικήσουμε την παραμονή μας. Πρώτα να φτιάξουμε μια νέα ομάδα και μετά από εκεί πέρα να διεκδικήσουμε την παραμονή μας. Ο μέσος όρος ηλικίας είναι πάρα πολύ χαμηλός, γύρω στα 20-21 χρονών. Είναι πρώτο παιχνίδι, η ομάδα είναι άπειρη. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι το πιο δίκαιο αποτέλεσμα είναι χωρίς να αποτιμήσω τον αντίπαλο, η οποία ήταν μια καλή ομάδα σήμερα. Το Χ. Δεν έγιναν μεγάλες φάσεις ούτε από τη μεριά της Τσαριτσάνης, ούτε από τη μεριά τη δική μας. Ήταν πιο πολύ παιχνίδι κέντρο. Πάλι θα ευχαριστώ, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Πάμε για το επόμενο μάτς και συγχαρητήρια στον αντίπαλο. Το ότι πέφτουν πολλές ομάδες από τον Όμιλο προσθέτει ένα μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας στο έργο σας. Φυσικά, εν πάση που η ομάδα δεν είναι εξυπηρετή με πολύ μεγάλο μπάτζετ, αλλά δώσαμε κίνητρο σε παίκτες οι οποίοι έχουν στόχους για να παίζουν στην κατηγορία για να πάνε πιο πάνω σε νεαρά παιδιά και προσπαθούμε με τον νοικοκυριό, με τη διοίκηση είναι φερέγγια σε αυτά που έχει συμφωνήσει με τους παίκτες, με καλή οργάνωση και καλό κλίμα στην ομάδα, να φτιάξουμε πρώτα μια καλή ομάδα και μετά να φτιάξουμε και στην κατηγορία, αν μπορέσουμε. Πιστεύω ότι με τον νοικοκυριό δεν θα είμαστε εύκολος αντίπαλος, δηλαδή θα το παλέψουμε. Πιστεύω πάρα πολύ στην ομάδα και αυτό που λέγεται ομάδα είναι σε πολύ ωραίοι ποδοσφαιριστές και γενικά και μες στο προπονητικό team. Κύριε Μπιρτζά, δύο λόγια για το παιχνίδι. Καλή χρονιά και το κύριο Ζουγκάρη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σε εσάς καλή χρονιά γιατί θα είστε κοντά μας και είναι πολύ τυχεροί παίκτες, προπονητές και οι παράγοντες που προβάλλετε το έργο αυτό. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Βέρκιο για τα καλά του λόγια και θέλω να το αποδώσω ως προς το κομμάτι του καθαρού παιχνιδιού. Επίσης η ομάδα του έπαιξε ποδόσφαιρο καθαρό, προσπάθησε μέσα στις άσπρες γραμμές να παίξει ποδόσφαιρο με τον τρόπο που κάθε ομάδα δουλεύει στην προπόνηση. Εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος από την απόδοση των παιδιών, αν και προσπάθησα. Όταν οι παιδιά αγωνίζονται 90 λεπτά, σίγουρα κάνουν μια προσπάθεια. Σε μια πρεμιέρα και σε μια νέα ομάδα με αρκετούς νεαρούς παίκτες υπάρχει το άγχος. Κρατάω μόνο τους 3 βαθμούς. Όταν θα φτάσουμε να μπορούμε να παίζουμε αυτό που παίξαμε σήμερα αναδιαστήματα, δηλαδή το pressing, την κατοχή και ό,τι τακτικό κομμάτι μάθουμε στην προπόνηση, τότε θα κάνουμε καλή ομάδα. Πιστεύω ότι θα πραγματοποιηθεί αυτό σύντομα, γιατί τα παιδιά δουλεύουν στην προπόνηση και όποιος δουλεύει σε συνθήκες που παρέχει ο οικονόμος της Τσαριτσάνης στη διοίκηση και ενώ γήπεδα, οργάνωση έτσι, και αφήνουν τους προπονητές να κάνουν τη δουλειά τους, είναι θέμα χρόνου να βγει αυτό στο παιχνίδι. Είμαστε σε έναν όμιλο πάρα πολύ δύσκολο, με ιστορικές ομάδες και με ομάδες που θεωρητικά ενισχύθηκαν με παίχτες Α και Β εθνικές. Εμείς κάνουμε κάθε παιχνίδι. Δίνουμε κίνητρο σε νέα παιδιά να πάρουν μέρος και να παίξουν στην ομάδα μας με όνειρα και φιλοδοξίες. Θα συνεχίσουμε αυτό να το κάνουμε και ευελπιστώ ότι θα πετύχουμε τους στόχους στο τέλος, που είναι η παραμονή της ομάδας στην κατηγορία, μέσα από πολλή δουλειά, υπομονή και υπομονή. Σας ευχαριστώ πολύ.